Παίζουμε Minecraft. Ναι, αλλά εγώ δεν ξέρω τι πάει το Minecraft. Θα βάλουμε μια τέλεια δημιουργία που είναι αυτή εδώ. Θα βάλουμε μια τέλεια δημιουργία που θα είναι εδώ. Να, αυτή εδώ είναι η δημιουργία μας. Αραχνίζα! Εδώ είναι το τρενάκι μας. Είσαι αράχνηβα. Οφέα. Αράχνη είναι. Πάμε. Γιατί πάμε 2-0? Οφέα, γιατί πάμε 0-0? Εδώ είναι... Γεια σας, θέλετε να σας δείξουμε όλα τα σπίτια μας? Για ποιον μιλάς, Οφέα? Κοίτα, έχουμε στην κάμερα. Λοιπόν, θα σας δείξουμε όλα τα σπίτια μας. Ναι, έτσι ξέρετε ποια είναι τα σπίτια μας. Βέβαια. Λοιπόν, αυτό είναι το έχουμε ονομάσει Δημαρχείο. Που αυτή είναι... Το δημοσίο είναι κοριτσιστικό, μα είναι αγοριστικό. Αυτό εδώ είναι η σημαία της Ελλάδος. Και εδώ πέρα θα δούμε τον καθηγητή Φίλαντερ. Γεια σας. Είναι και ένας creeper εδώ. Πες Θα βάλουμε και ένα ζόμπι εδώ μέσα. Μα ήδη είναι ζόμπι. Ογκάρ. Μα εμείς. Γιατί πεθαίνετε εσείς τα ζόμπι? Μπράβο σου. Τσίτα! Θα το κλείσουμε. Λα, τραλαλα. Εδώ είναι, το έχουμε ονομάσει FNAF 3, αλλά δεν είναι και τόσο... Πώς το πω εδώ, ρε? Πάμε να δούμε... τα σπίτια. Με την πρώτη. Ένα παπάκι που το σκότωσες. Λοιπόν, Το παπάκι δεν ήθελα να σου κάνει κακό. πρέπει, δεν θέλω εγώ ζω εδώ πέρα. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι το εξοχικό μας. Όχι εξοχικό, ένα σπίτι που... Το crafting. Και θα βάλουμε βαγόνι τελικά εδώ. Τραλάλο. Ωραία, εντάξει, πιο μεγάλη βόλτα όλου του κόσμου. Το ξέραμε όλοι. Πάμε να καρέψουμε τώρα. Λοιπόν, ψαρεύουμε ζόμπι. Ξέρετε τι ώρα είναι? Έχουμε ένα μικρό ζομπάκι με φτιάρι εδώ.
Το σκότωσα. Χάρια τώρα. Ζόμπι, ένα ζόμπι. Ωραία, σου ξανά ζόμπι. Σου ξανά ζόμπι, Ναι, δεν με νοιάζει. Λοιπόν... Λοιπόν, αυτός εδώ τον έχουμε ονομάσει John Dumby Boozy, είναι το και είναι ένα doll σε σχέση με το Five Nights at Freddy's. Εδώ πέρα είναι. Είναι. Λοιπόν, ποιος θέλει να πάμε στο τρενάκι μας μέσα αυτή τη φορά? Ναι, εγώ. Εδώ πέρα είναι ο Γκαντζέμπο. Εδώ είναι τα εισιτήρια. Και αυτός εδώ ο φίλος μας είναι ο Πενταπέλα. Πρατιοπέλα. Νάτος. Ογκάρ. Δεν θα βγει με αυτό το τζόμπι ποτέ. Θα κάνω κι εγώ βόλτα μαζί σας, φίλατζερ. Όχι. Έλα, πάμε σε αυτή να πάρουμε τρένο. Εδώ πέρα δεν έχει τρένα. Yes, βρήκα ένα τρένο. Όχι. Πάνε καλά. Πόσα τρένα έχω βάλει επιτέλους? Ρε φίλε. Θα σε ακολουθήσω, ρε. Θέλετε να φύγουμε? Ωραία, φεύγουμε. Ω, είναι ένας καλυτός εδώ. Ογκάρ, πρέπει να τον φάμε. Σε έφαγα. Γιατί δεν έχει πόρτα εδώ? Την έσπασε. Το ζόμπι μάλλον. Βέβαια τα ζόμπι. Θα βάλουμε και μια πόρτα εδώ. Για περιπέτεια των ζόμπι. Monster Pimp and Scoven Lucy. Λοιπόν, εδώ έχει λίγα πράγματα. Μια βιβλιοθήκη και ένα κρεβάτι. Εγώ να κοιμηθώ. Ευχαριστώ που με ξύπνησες. Ω, είναι μέρα. Για ποιο λες ευχαριστώ? Επειδή μου έκανε ότι είναι μέρα. Λοιπόν, πάμε. Αυτή η πόρτα με πόνεσε. Ω, βρέχει. Θα μου στεγνώσει τα λουλούδια. Και γιατί είναι αυτό το πρόβατο εδώ? Ω, κατευθείαν. Μπράβο μου. Θα μου στεγνώσει τα λουλούδια. Κάν' το γρήγορα. Έχει φύλατζερ εδώ και δεν θα μου το στεγνώσουνε. Είναι μόνο... Ας προσέχουμε σε μένα. Όχι, είπα πια θα το πατήσει.
Ποιους? Δεν πρέπει να το πατήσουμε. Βρέσει. Βρέχει. Oh god. Λοιπόν. Δεν με μοτίβο. Λοιπόν, τέλειωσε. Δεν μπορείς να κόβω και το συνέχεια. Το όνομά μου είναι It's Me. Λοιπόν, αυτό το σπίτι θα το κατακτήσω. Πάμε. Πώς τώρα να μπούμε. Πώς θα μπούμε. Ένα μικρό σπιτάκι έξω από εδώ. Θα φέρουμε κρυφά χώρο. Ευχαριστούμε, ρε. Λοιπόν. Τι έγινε, μωρέ Creeper? Γεια σας, τα λέμε στη δεύτερη δημιουργία που θα μας πάρει στο Σάνξο.